αρχικά. Δηλαδή δεν βλέπω καλά και ο Γιάννης. Με κοίταξες κατάματα και μου πανηγύρισες έτσι. Και μετά πας και πηγάς στον πάγκο. Σε εσάς δεν ήρθα ποτέ να το κάνω. Σαν να ήθελα να Με το παραμικρό με το που ανοίγω το στόμα, νιώθω ή εσύ ο Γιάννης ότι θα γίνεις για πολύ ειλικρινά, είσαι λίγο οριστικός. Δεν είμαι που γύρισα στο ό,τι έχω να σου πω στο κοίταξα στο γήπεδο και στο έχω αποδείξει πολλές φορές. 17-3. Δεν σε κοίταξα ποτέ. 17-3. Κοίταξε τα στατιστικά ακόμα. Το Σακίδιο, το τρίγωνο ή... Ένας καλός παίκτης δεν έχει την ανάγκη να βγαίνει το διατυμπανίζει, γιατί είσαι καλός παίκτης. Γελίο με λες. Γιατί με λες γελίο. Γιατί βρίζεις καταρχάς. Γιατί βρίζεις. Ναι, γελίο με λες. Ήσουν εδώ. Εγώ ήμουνα εδώ, ήμουνα στο σημείο που μου είχε ορίσει η παραγωγή. Τέλος. Είμαι γελίος. Γιατί σε έβρισα, σου είπα τίποτα άσχημο. Με λες γελίο. Με ήθος και αξιοπρέπεια από την πρώτη μέρα και δίνουμε και την ψυχή μας.